Χρυσόστομο, γιατί όλη την ώρα αυτή θέλετε να δείτε τι φοβερή εικόνα. Φανταστείτε λοιπόν κάποιον να θέλει να προσφέρει στο ναό του Θεού τα δώρα του, γιατί να προσφέρει καθαρό δώρα, κατά ένα πρόσφορο Θεό, το θυμίαμά του, την προσευχή του, την καρδιά του, τις αμαρτίες του, να εξομολογηθεί. Αυτός δεν πάει και βρίσκει σε ένα χωράφι ένα ψόφιο ζώο. Ψόφιο ζώο. Και το παίρνει το ψόφιο ζώο και το φέρνει μέσα στο ναό. Και το προσφέρει μπροστά στην Αγία Τράπεζα. Σας ερωτώ, θα το ανεχόμασταν? Δεν θα ήταν συχαμερή αυτή η θυσία? Έτσι λέει. Πώς το λέει στον ψαλμό, πατέρες, τι λέει? Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένο, καρδίαν συντετριμένη και τεταπεινωμένο ο Θεός που και εξουδενώσει. Δεν θα βάλει μηδέν ο Θεός μόνον στην καρδιά που πάει με ταπείνωση να προσευχηθεί. Ακούστε έτσι μια φράση του Ιερού Πατρός για να δείτε με τι παραδείγματα πολεμάει το πάθος της Κενοδοξίας. Αν δεν σας κάνω σήμερα να φύγετε με την καρδιά συντετριμένη ότι είστε οι χειρότεροι άνθρωποι, ότι εγώ είμαι ο χειρότερος, εγώ αδελφοί μου δεν έχω βρει άλλη λύση να λύνω τα προβλήματα στα ανδρόγυνα. Έχω τσακιστεί, σας το λέω καθαρά, είναι φοβερά τα προβλήματα. Φοβερά τα προβλήματα. Και αν έχεις ευαισθησία και αγαπάς πολύ, δεν μπορεί να σε χάσει τα προβλήματα του κόσμου. Τελικά ξέρετε, του λέω, όταν μ' ακούνε μερικοί μ' ακούνε, μερικοί μ' ακούνε. Παιδιά, δικαστήριο δεν θα κάνουμε. Θέλεις κορίτσι μου, λέω στην γυναίκα να λυθεί το πρόβλημα? Θέλω. Θέλεις αγόρι να λυθεί το πρόβλημα? Θέλω. Τι πράγμα στο πέρα τι θα πεις? Τι να πω? Να πεις ότι για όλα φταίω εγώ. Τι λες πάλι? Εντάξει, δεν είναι το πρόβλημα. Εσύ αγόρι μου θα πεις για όλα φταίω εγώ. Μόλις το πεις αυτό, αμέσως ο άλλος θα σε αγκαλιάσει και σου πει όχι, δεν φταίς εσύ, φταίω και εγώ. Έτσι γίνονται τα προβλήματα. Με τον εγωισμό, μου πες σου, θα μου δείξω, θα σου κάνω. Δεν γίνεται με αυτόν τον εγωισμό. Τσακιστήκαμε με τον εγωισμό. Σπάσαμε τα μούτρα με τον εγωισμό. Γι' αυτό σε αυτό το παράδειγμα θα σας διαβάσω μόνο την εικόνα του Χριστού μου. Εμείς αρπάζουμε μύρια πράγματα, κλέβουμε και μετά έρχομαι στην εκκλησία να κάνουμε ελεημοσύνη από τα κλεμμένα. Ποιος σας είπε ότι θέλει ο Θεός από τα κλεμμένα ελεημοσύνη? Αυτό μοιάζει σαν να βρεις όνων νεκρών. Τι σημαίνει όνων νεκρών? Νεκρό γαϊδούρι. Σε σιπότα, τι σημαίνει σε σιπότα? Σαπισμένο, να το μαζέψεις και να το φέρεις επί το θυσιαστήριο. Ό,τι προσφέρεις στο Θεό θα είναι καθαρό, καθαρή καρδιά, όχι κλεμμένα, όχι εγωιστικά. Η δεύτερη εικόνα του Αγίου Ιωάννου Χρυσοστόμου για την Κενοδοξία λέει ότι η Κενοδοξία είναι η πηγή όλων των κακών. Θα σας διαβάσω τι λέει απλά στη δημοτική, θα το διαβάσω, τα κείμενα θα τα δείτε γραμμένα, αλλά το συμπέρασμα του είναι, αν υπήρχαν λέει δύο άγγελοι, κατέβαιναν από τον ουρανό δύο άγγελοι, δεν γίνεται δυστυχώς, αν γινόταν, και αν δεχόμασταν να κατέβουν αυτοί οι δύο άγγελοι λέει, από τον ουρανό, και να ξεριζώσουν από τη γη, από όλη τη γη όμως, προσέξτε, από την Ιαπωνία, από την Κίνα, από την Αμερική, από την Ελλάδα ιδίως, είναι ο χειρότερος λαός, να ξέρετε, οι πιο κλέφτες και εγωιστές και απατεώνες έχουν γίνει, ναι. Αν ερχόντουσαν δύο άγγελοι λέει και ξερίζονταν από τη γη δύο αγκάθια, το αγκάθι της κενοδοξίας, του εγωισμού, και το αγκάθι της πλεονεξίας, της φιλαργυρίας, αμέσως η γη θα γινόταν παράδεισος. Μια παγκόσμια αδελφότητα. Καταλάβατε, φανταστείτε τι αγιότητα υπήρχε αν δεν υπήρχαν αυτά τα δύο πάθη. Το ένα γεννάει το άλλο. Και λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος ότι πηγή όλων των κακών, πάντων αίτιων των κακών η κενοδοξία. Από αυτήν προέρχονται οι συγκρούσεις και οι διχόνοιες. Ξέρετε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ότι εκκρεμούν 2 εκατομμύρια μηνύσεις στα δικαστήρια. Τι τόπος είμαστε? Εγκληματικός είμαστε, σατανικός τόπος.
2 εκατομμύρια μηνύσεις σημαίνει είμαστε 5 εκατομμύρια οι μεγάλοι. Τα παιδιά αφήστε, δεν μείνουν τα παιδιά. Τα παιδιά συγχωρούν εύκολα. Ας τσακώνουν, δεν πειράζει. Τα παιδιά τα φτιάχνουν. 2 εκατομμύρια μηνύσεις ότι σημαίνει ότι το 80% των Ελλήνων έχουν αδειλομηνηθεί. Γιατί έπια, ο κόσμος μου είπε, σου έκανε, μου πάτησε στο χωράβι, μου έκανε. Και τι θα πάρεις τίποτε μαζί σου, θα το πάρει μαζί τον κόσμο, θα πάρει το χωράβι μαζί σου. Αιτία λέει όλων των κακών η κενοδοξία, από αυτήν η συγκρούση. Από την κενοδοξία η φθόνη και οι ζήλιες. Πέστε μου η ζήλια από πού είναι, η ζήλια, ξέρετε τι δηλητήριο. Οι γυναίκες παλεύουν με τη ζήλια και οι γυναίκες υποφέρουν από τη ζήλια από τον εγωισμό τους. Από το κόμπλεξ που έχουν και οι άντρες το ίδιο. Όλα είναι την κενοδοξία. Από αυτήν την κενοδοξία υπάρχει και το πάγωμα της αγάπης. Παγώνει η αγάπη. Μπαίνει η αγάπη στην κατάψυξη. Όταν βρέχει τη λέξη κατάψυξη μέσα στον Άγιο Άντοξο, κοιτάξτε, εμείς δεν νομίζαμε κατάψυξη, είναι μόνο σήμερα. Κατάψυξη. Και βάλαμε στην κατάψυξη την αγάπη. Και έξω ο εγωισμός μας. Από αυτόν τον εγωισμό λέει γινόμαστε δούλοι της φοράς και δούλοι του κακού. Μια άλλη εικόνα, για να έρθω στη σπουδαιότητα που είναι τελευταία, μέχρι τώρα δεν σε έπρεπε, το σπουδαιότητα θα το πω στο τέλος. Μια άλλη εικόνα του Αγίου Πατρός, του Άγιου Ανοψωστόμου, είναι ότι η κενοδοξία είναι η μητέρα που γεννάει 2 τέρατα. Και ποια είναι αυτά τα 2 τέρατα που γεννάει η κενοδοξία. Το μεγάλο τέρας της ζωής μας, πώς γεννήθηκε? Το κακό, η αμαρτία είναι το μεγάλο τέρας, και πέστε μου. Η αμαρτία γέννησε το θάνατο. Θα είχαμε θάνατο αν δεν είχαμε αμαρτία, θα ζούσαμε αθάνατοι στην αγκαλιά του Θεού, στη Βασιλεία του Θεού. Δια της αμαρτίας εισήλθε στον κόσμο ο θάνατος. Πέστε μου σας παρακαλώ τώρα. Ποιος γέννησε την αμαρτία? Ποιος την γέννησε? Η κενοδοξία, ο εγωισμός, η έπαρση. Είπα χτες το άλλο κήρυγμα, ένα άλλο παράδειγμα για την πτώση του πρώτου ανθρώπου. Εδώ θα πω ένα άλλο παράδειγμα που είναι και αυτό βασικό. Προσέξτε να δείτε πώς έπεσε ο πρώτος άνθρωπος. Διότι του σερβίρισε το ψέμα. Ποιος? Ο πατέρας του ψέματος. Ποιος είναι ο πατέρας του ψέματος? Ο διάβολος. Και τι ψέμα του είπε? Ακούστε πώς το σερβίρισε. Ακούστε πώς το σερβίρισε. Και πώς το δέχτηκε, το καλοδέχτηκε. Γιατί όταν έχει ο λογισμός στο μυαλό σου, το διάβολο δεν έχει αμαρτία, δική του είναι η αμαρτία. Αν καλοδεχτείς το λογισμό όμως και είναι καλό στο λογισμό και ειδονίζεσαι με το λογισμό και του κάνεις επιθυμία το λογισμό, τότε κερνάς καφεδάκι το διάβολο και τότε γίνεται εξαπαιστημένο και τότε κάνει κατάληψη την ψυχή σου. Προσέξτε λοιπόν πώς σερβίρισε την αμαρτία. Ακούστε τι είπε ο διάβολος και τον δέχτηκε ο άνθρωπος. Και η Εύα και ο Αδάμ, δηλαδή η Εύα, το ίδιο και ο Αδάμ. Τι ό,τι είπε ο Θεός, ακούτε τη φράση. Τι ό,τι είπε ο Θεός, τι θα πει Θεός, και είναι αυτά που σας είπε ο Θεός. Εσείς είστε πάνω από το Θεό. Το είπε αυτό ο Θεός και δεν ζηλιάρεις και δεν θέλει εσείς να γίνετε θεοί. Αν μ' ακούσετε εμένα και πάτε στο περιθώριο το Θεό και ακούσετε εμένα και γευτείτε αυτό το δέντρο που σας είπε όχι, θα γίνετε θεοί. Προσέξτε ο εγωισμός, όχι απλώς θα γίνω σπουδαίος, θα γίνω ωραιότερος, θα πάρω βραβεία, θα πάρω μετάλλια, θα γίνω Θεός. Αυτό είναι η έπαρση στην έπαρση. Είδατε λέμε στην προσευχή, στην προηγιασμένη κατευθυνθή και η προσευχή μου, έπαρση των χειρών μου. Σηκώνουμε τα χέρια στο Θεό με ταπείνωση και προσευχόμαστε. Εμείς αντί να κάνουμε έπαρση των χειρών, έχουμε έπαρση της σημαίας του εγωισμού. Πάνω απ' όλα εγώ. Ακούστε τώρα αυτό το εγώ. Πώς το σέρβει ο διάβολος και πώς σήμερα εξακολουθεί. Προσέξτε τη φράση όμως. Τι ό,τι είπε ο Θεός, τι θα πει το είπε ο Θεός. Λες στον άλλον, ρε παιδάκι μου, αυτό που κάνεις είναι αντίθετο το θέλημα του Θεού. Είσαι περιφορικά του Θεού, δεν μοιάζει με Θεό. Ρε παιδάκι μου, αυτό που κάνεις
είναι αντίθετα από το Ευαγγέλιο του Θεού. Τι θα πει Θεό, τι είπε ο Θεός. Λέω στα ανθρώπινα αδερφοί μου 50 χρόνια και 40 χρόνια εξομολογώ. Λίγοι μ' ακούνε, σας το λέω. Εσείς μ' ακούτε, μ' αγαπάτε. Δεν ξέρω πόσοι όμως εφαρμόσουν τον λόγο του Θεού. Μέσα στο ανθρώπινο παιδί μου, ο Θεός είπε να κάνει τα παιδιά μου στο δίνει εκείνος. Τι θα πει Θεός. Η τσέπη μου τη λέει, η λογική μου τη λέει. Όταν τη λογική τη βάζεις πάνω από τον Θεό, όταν την τσέπη τη βάζεις πάνω από τον Θεό, και άρα δεν πιστεύεις στην παροδυναμία του Θεού, δεν πιστεύεις στην αγάπη του Θεού, δεν πιστεύεις στο σχέδιο του Θεού, δεν πιστεύεις στην λειτουργία που έβαλε ο Θεός στο ανθρώπινο, που είναι η ιερή λειτουργία, και κάνεις μόνο σου και ανακάλυψες 18 τρόπους για να παραβαίνεις το θέμα του Θεού. Με συγχωρείτε τότε, γιατί ψάχνουμε από μάλλον τον εγωισμό. Τον εγωισμό τον έχουμε όταν βάζουμε τον Θεό στο περιθώριο. Λέμε στο Πάτερ ημών, γεννηθεί το θέλημά σου, οι ψεύτες, και κοροϊδεύουμε τον Θεό, αφού δεν κάνουμε το θέλημά του, το δικό μας θέλημα. Το θέλημά του σημαίνει σκύβω το κεφάλι και λέω Κύριε λάλη, και ο δούλος σου ακούει και υπακούει. Δεν κάτι απλό Χριστιανό, και πώς θα ζήσω, τι μας θα κάνω. Όταν το παιδί μη στην αγκαία της μάλλον λέει πώς θα ζήσω, η ταπείνωση κάνει τον άνθρωπο να παραδίδεται ανεφόρα στην αγάπη του Θεού. Με συγχωρείτε, θα σε αφήσει ο Θεός. Εγώ πιστεύω ακράδαντα, αδερφοί μου, αυτά που σας λέω. Και πιστεύω ακράδαντα ότι δεν είναι κανένα ο Θεός. Εκεί, δεν φτάνουμε σε αυτό το σημείο του εγωισμού. Λέει λοιπόν ο Χρυσόστομος ότι η κενοδοξία γεννάει το πρώτο τέρας που λέει αμαρτία και θάνος. Αυτή μας έφερε την αμαρτία και το θάνος. Το ότι βάλαμε τον εαυτό μας πάνω από το Θεό. Έτσι είναι, έτσι είναι. Και το δεύτερο που γεννάει τέρας που γεννάει η κενοδοξία είναι η διαφθορά και η απολασία. Ακούστε πώς το λέει, από τη μανία της κενοδοξίας γεννιούνται παράλογοι έρωτες. Να σας το αναλύσω πιο απλά, τι βλέπεις την παντρεμένη, το ίδιο με τον παντρεμένο, με συγχωρείτε, τα ίδια είναι. Παντρεμένος είναι ο άλλος, που σημαίνει ότι έχει τη γυναίκα του, είναι προσκολλημένο μόνος στη γυναίκα του, κολακεύει και ο ανόητος, γιατί κάποια ανδροκορίστρα, κάποια μηχανίδα τον κολάκεψε. Του στείλε μηνύμα, η κρεβάτι ομορφωσίασε και τα μνημόνια. Αυτός το πίστεψε, κολακεύει και ο άθλιος. Και από τον εγωισμό του, ότι τα είχαν εγώιστε, το ίδιο η κοπέλα, τι κάνει, κάνει μοιχεία. Και τελικά τι κάνει, διαφθορά. Και τελικά τι κάνει, διαλύει το σπίτι. Και τελικά τι κάνει, γκρεμίζει η εκκλησία. Όλα αυτά από τον εγωισμό. Μα δεν μου συμπεριφέρεται καλά η γυναίκα, ο άντρας, μόδες, πότε λέει ο παπάς. Κάνει υπομονή, ρε παιδάκι μου, κάνει υπακοή. Σκύψε το κεφάλι, όχι, όχι, όχι. Ραγιάδικα, όχι ραγιάδικα. Τη γνώμη σου θα τη λες, θα τη λες τη γνώμη σου. Αλλά πάνω από τη γνώμη σου θα λες τι θέλει ο Θεός. Όταν σκεφτώ αδελφοί μου ότι ο Χριστός από υπακοή στον Πατέρα καρφώθηκε πάνω στο σταυρό, εγώ τι είναι να κάνω μια υποχώρηση, μικρή υποχώρηση, ώστε να επικρατήσει η γαλήνη στο σπίτι, η ειρήνη στην εκκλησία. Και λέει λοιπόν ο Χρυσόστομος ότι το τέρας της διαφθοράς γεννιέται από τη μανία της κενοδοξίας. Η ομορφιά του προσώπου, η επιθυμία της αρκής μίξεως με άλλο πρόσωπο, αυτά όλα ξεκινούν από την κενοδοξία. Και λέει, ο διάολος κάθεται έξω από το σπίτι και να τα κατάφερα, τον έριξα, την έριξα. Για να πάμε τώρα, γιατί βέβαια είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα, θα πάμε στο πρώτο τελευταίο και μετά θα πάμε στο τελευταίο που είναι το πιο χαρακτηριστικό. Η κενοδοξία, και θέλω λίγο να σας κάνω και εσάς και τον εαυτό μου να ταπεινωθούμε λιγάκι, λίγο να ταπεινωθούμε. Ξέρετε τι θα κερδίσουμε την ταπείνωση, τι θα κερδίσουμε. Δεν θα κερδίσουμε τον αιώνα, θα κερδίσουμε όλους τους ανθρώπους. Ο Άγιος Κοσμάς Ετρολός λέει, όταν βλέπω ταπεινό, βλέπω άγγελο. Όταν βλέπω εγωιστή, βλέπω διάολο. Ο ταπεινός είναι αποδεκτός από όλους. Ο ταπεινός ξέρει να συμπεριφέρει. Και ο ταπεινός δεν είναι ο καρπαζοής πράκτορας. Ο ταπεινός δεν είναι αυτός που σκύβει το κεφάλι και τρώει καρπαζές από τους άλλους. Ο ταπεινός δεν σημαίνει ότι συμφωνεί με όλους ίσα, έχει ελευθερία γνώμης, αλλά ξέρει να υποχωρεί στα μικρά για να κερδίζει τα μεγάλα. Ξέρει ότι δεν έχει μεγάλη. Και ξέρει προφανώς κάτι αυτό που ο Σοκράτης το έλεγε. Ο Σοκράτης το έλεγε προχωρητικό, εμείς δεν το λέμε. Εν είδα ότι
ουδέν ίδιο. Ένα Σοκράτη είπε, εμείς προλάξουμε σε όλα τα κάνουμε. Σε όλα. Ιδίως στο θεολογικό. Λέω στον άλλο που ήθελα να μου κάνει τον έξυπνο και μου κάνει φασαρία γιατί διαφωνούσε με αυτά που έλεγα εγώ. Με συγχωρείς παιδί μου, έχεις σπουδάσει θεολογία, έχεις διαβάσει διαγραφή, έχεις διαβάσει πατέρες, έχεις διαβάσει Ιεροχανός, συντακτικό τουλάχιστον ξέρεις, γραμματική τουλάχιστον ξέρεις, τη βάση τίνος τα κουβεντιά σου παιδί μαζί σου που μου κάνεις τον έξυπνο και σκέψτε και βάλε σε μένα, στην αλήθεια. Δεν ξέρεις τίποτε παιδί μου. Εγώ δεν ξέρω. Ναι παιδί μου, δεν ξέρεις τίποτε. Αν δεν κάτι να σου κάνω τρεις ερωτήσεις και θα δείτε καταλαβαίνεις τίποτε. Ενώ ο ταπεινός ευλογείται, φωτίζεται, αγιάζεται ο ταπεινός. Λέει λοιπόν ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος και την τέταρτη εικόνα ότι η κενοδοξία είναι μία μανία. Είπα προηγουμένως ότι των πλούτων πολλοί εμίσησαν και δόξαν ουδείς. Όλοι έχουν μεγαλομανία. Τρία είναι τα θηρία, όπως ξέρετε, φιλοδοξία, φιλιδονία και φιλαργυρία. Από τα τρία, το χειρότερο είναι η φιλοδοξία. Η φιλιδονία, η σάρκα είναι θηρίο, αλλά άμα πέσεις σε μάθημα σαρκικό και λίγο πιστεύεις το λίγο τόσο να πιστεύεις και πέσεις σε σαρκικό μάθημα αμέσως, συντρίβεσαι και κλαις. Είδα πολλούς να κλαίνε στην εξομολόγηση, πάρα πολλούς. Υπήρξαν εξομολογήσεις που μάζευα τα δάκρυα με σφουγγαρόπονα, αδερφοί μου, με έχει αξιώσει ο Θεός να το δω. Δεν έχω δει μετάνοια του κενοδοξού, του υπερήφανου, που κάνει τον έξυπνο σε όλα. Δεν έχω δει μετάνοια παρασπάνια του φιλάργυρου που έχει λεφτά και ποτέ δεν έχω δει μετάνοια, ούτε θα δω μετάνοια σε έναν τρίτο τύπο. Αυτόν ποτέ δεν δει μετάνοια. Ποιος είναι? Είναι ο ομοφυλόφιλος. Δεν είναι ποτέ. Ποτέ! Ο ομοφυλόφιλος που είναι δράστης αποκλείεται να μετανοήσει ποτέ δεν θα μπορέσει. Μπορεί ένας φιλάριος μέσα στο σχήμα να μετανοήσει. Ο κενόδοξος, θα σας πω πότε θα μετανοήσει με ένα παράδειγμα που θα σας πω παρακάτω. Τώρα θέλω να εντοπίσετε μέσα σας ότι πρόκειται για μια μεγαλομανία. Δηλαδή να ανεβούμε, γι' αυτό λέει ο Άγιος Ιωάννης και θα διαβάσω πολύ απλά τη φράση του. Ουδέν της ανθρωπίνης δόξης ουδαμενέστερον. Δεν υπάρχει πιο τυποτένιο και πιο χειρότερο πράγμα από την ανθρώπινη δόξα. Για πες μου, αν δεις πολλά μικρά βρέφη, από αυτά που ακόμα θυλάζουν, έτσι, θα επιθυμήσεις τη δόξα τους? Όχι, την αθωότητά τους θα επιθυμήσεις. Ποια δόξα που παίζουν τα παιδάκια μικρά και τα βλέπεις και αν τσακωθούν τα φτιάχνουν. Έτσι λοιπόν να βλέπεις και την δόξα των ανθρώπων σαν δόξα που φεύγει και έμεινε καμία δόξα. Ποια δόξα έμεινε, λέμε όταν το παίρνουμε τον άλλον, πώς το λέμε στην κηδεία, ποια δόξα έμεινε επί γης αμετάφετος? Πέστε μου, θυμάστε εσείς ποιος ήταν βασιλιάς στην Αγγλία πριν από 300 χρόνια? Θυμάστε στην Ελλάδα και όταν ο υπουργός του 1850? Θυμάστε, θα θυμούνται μετά από 100 χρόνια το Ιεροκήρυξ, το Κωστάκι, το Ιεράκη, δεν ξέρω ποιος θα τους μάθει κανείς. Θα θυμάται κανείς πως ήταν δεσπότης Σαντορίνου με 200 χρόνια? Πάνω στο παρέρχονται. Αν όμως είναι ταπεινός, παραμένει στην ιστορία. Γιατί παραμένει ο Ιησούς στην ιστορία, πέστε μου γιατί, και θα παραμένει. Διότι είναι ο μόνος που έχει ταπείνωση, εταπείνωση σε εαυτόν. Εμείς δεν έχουμε ταπείνωση, πρέπει να φροσύνη ίσως να έχουμε. Ο Χριστός είχε ταπείνωση. Όταν ο αετός προσγειώνεται στη γη για να πάρει τα σκολίκια της γης και να τα βάλει στα φτερά του και να τα ανεβάσει στη δόξα του ουρανού, αυτό είναι άκρα ταπείνωσης. Ο αετός της θεότητας προσγειώθηκε και πήρε εμάς τα φτερά του, ανέβηκε στο σταυρό και πήρε εμάς τα σκολίκια του, καταλάβατε? Τι είσαι, σκολίκι είσαι και εσύ και εγώ. Όμως στα φτερά του Χριστού τα σκολίκια γίνονται αετοί, δοξασμένοι, άγιοι. Θα σας πω τέλος, τελειώνοντας, την τελευταία εικόνα που χρησιμοποιεί ο Ιερός Χρυσόστομος για την κενοδοξία. Την ονομάζει κλέφτρα, την ονομάζει αρετοκτόνο, την ονομάζει προπογό,
Την ονομάζει μαστροπό. Ακούτε τι λέει. Όλα τα πάθη λέει. Όλα τα πάθη. Όλα τα πάθη. Λαγυρία, λαιμορραγία, σαρκολατρία. Όλα τα πάθη ικανοποιούνται με υλικά πράγματα. Η λαιμορραγία, τι θέλει, πέστε. Πάει, καμίστια, πάει, να. Γινόμαστε θηρία, είμαστε παγκόσμιο ρεκόρ παχυσαρκίας σε όλο τον κόσμο, έτσι. Φάει η λαιμορραγία. Η φιλαργυρία, τι θέλει, πέστε. Πάλι ύλη. Δεν ικανοποιείται, μόνο με ύλη ικανοποιείται. Πάρετε τη σάρκα, αυτή είναι η σάρκα. Η ειδονή της σάρκας, σάρκα θέλει, σάρκα, υλικά πράγματα. Αυτό το πάθος λέει. Που λέγεται κενοδοξία, δεν ικανοποιείται με υλικά πράγματα. Αλλά τι, τρώει, ακούτε τη φράση του, τα Άγια των Αγίων. Μόνο τότε ικανοποιείται. Τι είναι τα Άγια των Αγίων? Ο λειτουργός, όταν υψώνει τον αμνό, τον αγιασμένο, είναι πρόσχομεν, Αγία, πέστε, στις Αγίες. Ένας είναι ο Άγιος, ο Χριστός, και τα Άγια είναι πάνω στην Αγία Τράπεζα. Τα δικά μας Άγια ποια είναι? Τα δικά μας Άγια δεν είναι η Θεία Κοινωνία, θέμα Χριστού, μας τη χαρίζει. Τα δικά μας Άγια, που με κόπο τα αποκτήσαμε, είναι οι αρετές αδελφοί. Η προσευχή, η μετάνοια, η νηστεία, η καλοσύνη, η υπομονή, η ελεημοσύνη. Είναι τα Άγια των Αγίων της εποχής μας. Μπορεί να μεταστείτε την ώρα που ο λειτουργός υψώνει και πρόσουμε τα Άγια της Αγίας, να έρχεται ένα στυλίδι σρασμένο και να ρίχνει τον αμνό κάτω και να το μετασπαράζει. Και ένας λύκος αιμοδιψής να ρίχνει το Άγιο Ποτήριο και να ρουφάει το αίμα του Χριστού. Μπορείτε να φανταστείτε ποτέ τα Άγια των Αγίων στο λύκο και στο εξερνό σκυλί? Και όμως ο παπάς προσέχει μην του πέσει ένα διαμάντι κάτω και κλαίει να του πέσει. Και εμείς, λέει ο Χριστός μας τώρα, αφήνουμε το θηρίο, την κλέφτρα, την κενοδοξία, ο κλέφτρα κενοδοξία. Ο αρετοκτόνος, σκοτώνει στις αρετές, τρως τις αρετές. Γιατί? Πάει να κάνω ελεημοσύνη και εδώ ο Χριστός μου λέει μη γνωτώ η αριστερά σου, τι πει η δεξιά σου. Και ο Χριστός μου λέει όταν κάνεις το καλό και κάνεις μια ελεημοσύνη και μια δωρεά. Εγώ ξέρετε τις δωρεές της Εκκλησίας τις θεωρώ μετά την ελεημοσύνη. Αν δεν κάνετε ελεημοσύνη, όλες οι δωρεές για τα μοναστήρια για τις Εκκλησίες με σίγουρη δεν πιάνει καμιά δωρεά. Προσέξτε κάτι τα πράγματα. Όποιος δεν ενδιαφέρεται για τις έμψυχες εικόνες που πεινάνε στη γη, όσες πλατητέρες και Παναγίες και μοναστήρια να φτιάξει, μακριά από το Χριστό. Προσέξτε, είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Σοβαρά πράγματα. Αυτός δεν λέει ο Χριστός και τι λένε μερικοί. Λέει ο Χριστός, όταν κάνεις ελεημοσύνη, μην πάρεις άλπιτα να σαλπίσεις, κοιτάξτε με, μετά κάνει μια δωρεά, να το πω, όσοι κάνουν δίθεν δωρεές στους λαούς, αμέσως από κάτω το όνομά του. Έγραψε το όνομά σου κατά την εικόνα, τελείωσε η υπόθεση. Τελείωσε η υπόθεση. Τελείωσε, το λέει ο Χριστός. Απέκουση των μισθών αυτών. Το κατά Μαρθαίο, στο Λουκά. Απέλαβε εσύ τα αγαθά σου τη ζωή σου. Τελείωσε η υπόθεση. Έβαλε το όνομά σου. Ξέρετε ποιος θα έκανε το καλό στην Εκκλησία, όποιος έδινε όλα τα ονόματα των δωρητών. Γιατί βοηθάμε τους ανθρώπους να είμαστε στην κόλαση. Έχουν καλή προαίρεση άνθρωποι. Καλοί άνθρωποι είναι. Δεν τους λέμε την αλήθεια. Θα κάνεις το καλό, μπράβο. Θα δώσεις στον κόσμο, μπράβο. Αλλά δεν μάθει κανείς. Όταν είναι πολύ ο Χριστός το έτσι να γυρίσει το πρόσωπο. Κάνω την ελεημοσύνη, έρχεται η κλέφτα και η κενοδοξία και είναι μπράβο. Είσαι μεγάλος επαγγέλης. Έκανε το άλλο. Πάω να νηστέψω. Έρχεται στο αργοστή. Έρχεται ο διάλογος και αχ, τι ωραίος νηστευτής είσαι. Έχει λιγάκι και το πρόσωπό σου έχασε και το χρόνο. Και λέει ο Χριστός, εσύ δεν νηστεύων. Μη γίνεσαι ως ο υποκριτής, ο υποκριτές κυθροπή. Αλλά να νηστεύεις το πατρί σου το εντοκρυπτό. Και ο πατήρ σου βλέπουν εντοκρυπτό, αποδώσει ένα φανερό. Εμείς το κάνουμε από επίδειξη. Όλα και την επίδειξη.
παπά μου, πολύ σου είναι και σένα και εμένα που στέκομαι στην εκκλησία, εγώ τρέμω, εσύ δεν τρέμεις, τι μου κάνεις επίδειξη της φωνής? Καλά, καλή φωνή, ο Θεός την έδωσε, πες τα απλά. Τι κάνεις επίδειξη με τις ιστορίες της πολυπενέστατες? Δεν συγχωρεί το λαός, θέλει τέτοια πράγματα. Εσύ ψάλτη μου, ανέβηκες εκεί μαζί με τον λαό να ψάλεις, πες τα απλά. Τι μου κατάγει στο μικρόφωνο και γαρίζεις για να κάνεις επίδειξη, δεν ξέρεις να ψάλεις τα κομμάτια που έχεις μάθει? Αν πρόκειται να ψάλεις τα κομμάτια και να μην οικοδομηθεί ο λαός να πάνε στα κομμάτια, έτσι είναι αδελφοί. Δεν πάμε στην εκκλησία για επίδειξη. Προσέξτε το. Κλέφτρα κενοδοξία ο Χρυσόστομος. Πάνε να νηστέψουν την κλέφτηση. Την νηστεία. Πάνε να κάνουν την κλέφτηση. Εγώ πάω να κάνω προσευχή. Αχ, τι ωραία προσευχή. Πω, το μυαλό σου έφτασε. Α, στα χερβίν και σεραφείμ. Φύγε, βρε διάολε. Φύγε, διάολε, του εγωισμού. Φύγε! Είπαγε ο πίσω μου σατανά και μας κλέβει, λέει, όλες τις αρετές η κενοδοξία. Και μάλιστα, ακούστε τώρα την άλλη εικόνα και μην τρομάξετε, τα λέει ο πατήρ, ο Ιερός μου. Φανταστείτε, λέει, κάποιον να έχει μια πανέμορφη κόρη, την ωραιότερη κόρη, που αξίζει να την παραδώσει σε έναν πρίγκιπα, να πάρει η μύτη του. Έναν ωραίο πρίγκιπα, ένα καλό παλικάρι. Και αυτός ή αυτή, μάλλον γυναίκα, παίρνει την κόρη της, την πανέμορφη, και πάει και την παραδίνει, συγγνώμη εδώ, στο πορνείο, στο μαστροπό, στον προαγωγό. Με το όμορφο το κορίτσι, μπορεί να παντρευτεί και να κάνει μια ωραία οικογένεια, αυτό δεν κάνουμε, λέει ο Χρυσόστομος. Η πιο ωραία κόρη του ουρανού, αδελφοί μου, είναι η ελεημοσύνη. Αυτή κατέφτασε το Θεό από το νοστεγί. Αυτή θα σε πάρει στα φτερά σου. Όταν κλείσει τα μάτια, όλοι θα σε ξεχάσουν. Μέχρι τον νεκρογραφείο και μετά η συγγεία στο κορόιδο μας άφησε την ελεημοσία. Κανείς δεν συμπάθει. Αν όμως κάνει, λέει, ελεημοσύνη, σε παίρνει στα φτερά της η ελεημοσύνη, και τότε σε υποδέχει και ο άγγελος της ελεημοσύνη, σε πάει στον Χριστό και λέει, Κύριε, ήρθε ο άνθρωπος της ελεημοσύνης και χτυπάνε καμπάνες και σε υποδέχονται. Λοιπόν, λέει, αυτή την κόρη του ουρανού, την ελεημοσύνη που κάνεις, έρχεται αυτό το παλιογίνεο, η κενοδοξία, και πάει και την παραδίνει στο μαστροπό και προαγωγό, δηλαδή στον εγωισμό. Και σου κλέβει την ελεημοσύνη, δεν θα μου κλέψεις την ελεημοσύνη. Θα την κάνω πολύ περισσότερο από ό,τι έκανα. Ας είναι οικονομική κρίση. Όλοι μπορούν να κάνουν ελεημοσύνη. Ο Χριστός δεν εγκομίασε με την ελεημοσύνη της ποσότητας, της ποιότητας. Τι έδωσε η χείρα, πέστε μου, τι έδωσε η χείρα, την είδε κανείς. Κοίταξε γύρω, μήπως την βλέπει κανείς, και όταν είδε κανείς δεν την βλέπει, έριξε. Το μάτι του Θεού την είδε. Άρα δεν έχει σημασία πόσα δίνεις, σημασία είναι να δίνεις όσα μπορείς, αλλά με ταπείνωση. Και όχι με τον εγωισμό ότι εγώ θα θρέψω τον κόσμο. Δεν ελεούμε, αδελφοί μου, για να ελεήσουμε, για να ελεηθούμε εμείς. Εσύ θα θρέψεις τον κόσμο. Εγώ απλώς να ελεείς για να φύγουν τα λεφτά από πάνω σου, με ενδιαφέρει. Άρα λοιπόν η κενοδοξία είναι κλέφτρα και αρετοκτόνος, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Αδελφοί μου αγαπητοί, θα τελειώσω με